Είμαστε λοιπόν στη δεύτερη ενότητα και θα μιλήσουμε στη δεύτερη ενότητα για τα συναισθήματα. Έχουν γίνει πολύ μεγάλες έρευνες, κυρίως τα τελευταία χρόνια από τον Αντώνιο Νταμάζιο, τη σημασία των συναισθημάτων στην ομοιόσταση του οργανισμού. Θα το αναλύσουμε. Εμείς λοιπόν τώρα θα μιλήσουμε στη δεύτερη ενότητα για τις ιδιότητες των συναισθημάτων, για την αναγνώριση, που είναι πάρα πολύ σημαντικό να μάθουμε να αναγνωρίζουμε τα συναισθήματά μας. Γιατί πολλές φορές βλέπουμε τις αντιδράσεις μας, αντιλαμβανόμαστε τις αντιδράσεις, αλλά δεν συνειδητοποιούμε τι συναίσθημα κρύβουν από πίσω. Θα δούμε ένα διάγραμμα των συναισθημάτων, τα αρνητικά και τα θετικά συναισθήματα που είναι όλα χρήσιμα, απλώς πρέπει να τα διαχειριστούμε καλύτερα. Θα δούμε πώς επιδρούν στο ορμονικό σύστημα, θα δούμε ποια συναισθήματα είναι πιο δυνατά που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ως εργαλεία για να μπούμε σε συνοχή. Θα κάνουμε στη συνέχεια την άσκηση της γρήγορης συνοχής και θα σας δώσουμε οδηγίες να την εξασκήσετε και στο σπίτι την άσκηση αυτή. Τώρα θα ήθελα, ξεκινώντας, να κάνουμε την άσκηση, την τεχνική της καρδιακής αναπνοής. Είναι πολύ απλή, θα την κάνουμε για μερικά λεπτά, γιατί θα μπούμε σε συνοχή και θα παρακολουθήσουμε καλύτερα την δεύτερη ενότητα του προγράμματός μας. Καθίστε χαλαροί, θα ήθελα να μην έχετε κάτι που να σας αποσπά την προσοχή, κλείστε κινητό τηλέφωνο, κλείστε σταθερό τηλέφωνο, αφιερώστε λίγο χρόνο για σας, καθόσαστε άνετα και εστιάζουμε την προσοχή μας στην αναπνοή. Παρακαλώ, χαλαρώστε και ξεκινάτε να αναπνέετε με τον τρόπο που έχουμε πει, 5 δευτερόλεπτα εισπνοή, 5 δευτερόλεπτα εκπνοή ή όποιος ρυθμός είναι για σας πιο άνετος. Αλλά θέλουμε λίγο πιο βαθιά από αυτή που κάνετε συνήθως. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Παρατηρείτε την είσοδο του αέρα από τη μύτη που μπαίνει στους πνεύμονες και εστιάστε την προσοχή σας στον όγκο του θώρακα που αυξάνει κατά τη διάρκεια της εισπνοής, μετρώντας αργά μέχρι το 5. Αν αισθανθείτε ότι αφαιρείστε και αρχίζετε και σκέφτεστε διάφορα άλλα πράγματα, μην ανησυχήσετε, ήρεμα, ξαναφέρτε την προσοχή σας στην παρατήρηση της αναπνοής και συνειδητοποιήστε πώς αυξάνει ο όγκος του θώρακα και ο όγκος της κοιλιάς κάνοντας την άσκηση, την τεχνική της καρδιακής αναπνοής.
επαναφέρω την προσοχή μου στην αναπνοή και αντιλαμβάνομαι τον όγκο του θώρακα κατά τη διάρκεια της εισπνοής που μεγαλώνει και τον όγκο της κοιλιάς που μεγαλώνει. Και συνειδητοποιώ ότι με την είσοδο του αέρα πώς αυξάνει ο όγκος του θώρακα και της κοιλιάς και με την εκπνοή, την έξοδο του αέρα, πώς ελαττώνεται ο όγκος. Συνειδητοποιώ αυτή την πολύ βασική λειτουργία της αναπνοής, την οποία κατευθύνω εγώ για να αυξήσω τη συνοχή μου. Πάρα πολύ ωραία. Επανέρχομαι σιγά σιγά, φέρνω την προσοχή μου στην παρούσα κατάσταση, συνειδητοποιώ ότι είμαι εδώ για να προχωρήσουμε στη δεύτερη ενότητα του εκπαιδευτικού μας προγράμματος. Η δεύτερη ενότητα, όπως και άλλες οι επόμενες, θα ξεκινούν πάντα με την προηγούμενη άσκηση από την προηγούμενη ενότητα, ούτως ώστε σιγά σιγά να μας γίνει συνήθεια να χρησιμοποιούμε τις τεχνικές και τις ασκήσεις και να φτιάξουμε νευρονικά κυκλώματα. Τώρα λοιπόν είμαστε στην ενότητα των συναισθημάτων, στη δύναμη των συναισθημάτων. Τα συναισθήματα είναι πάρα πολύ γρήγορα και λειτουργούν πολύ πιο γρήγορα από την συνειδητή σκέψη. Όταν δείτε ένα άτομο αγαπητό, που έχετε να το δείτε καιρό, αμέσως έχετε ένα σκύρτημα. Δεν το σκέφτεστε αυτό το πράγμα. Και μετά αρχίζουν και επηρεάζονται οι σκέψεις. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα, επειδή είναι ταχύτατα τα συναισθήματα, επηρεάζουν και την καρδιά, και η καρδιά τα επηρεάζει, αλλά επηρεάζεται και η σκέψη. Άρα έχουμε ένα δίκτυο καρδιά, συναισθηματικός εγκέφαλος και εγκεφαλικός φλοιός, ο φλοιός της σκέψης. Άρα αυτά συνεργάζονται ασταμάτητα. Και βέβαια αυτό που αισθανόμαστε, τη συγκίνηση στο σώμα μας, είναι γιατί απελευθερώνονται διάφορες ορμόνες και βιοχημικές ουσίες που μας φέρνουν να ζούμε τις διάφορες καταστάσεις και όχι να τις παρατηρούμε. Έχουμε λοιπόν συναισθήματα που κάποια εξαντλούν την ενέργειά μας, αλλά και κάποια μας αναζωογονούν. Αλλά μας δημιουργούν χάος, μας αποσυντονίζουν. Και αυτό που όλοι ξέρουμε, δεν μπορούμε να επιλέξουμε, να ελέγξουμε την αντίδραση στα συναισθήματά μας, παρά μόνο όταν κάνουμε διάφορες ασκήσεις. Και οι ασκήσεις αυτές έχουν σαν στόχο να αποκτήσω μια συναισθηματική αυτοεπίγνωση για να μπορώ να ρυθμίσω καλύτερα τα συναισθήματά μου. Υπάρχουν συναισθήματα σιωπηλά, η απογοήτευση, το άγχος, η ενόχληση, τα οποία όταν τα έχω τα αντιλαμβάνονται οι άλλοι και επηρεάζουν την επικοινωνία. Εγώ μπορεί να έχω μια πολύ καλή διάθεση σε μια συνάντηση να επικοινωνήσω με κάποιον, αλλά την αντιπάθεια που έχω την εκπέμπω. Και αντίθετα υπάρχουν συναισθήματα αγάπης, ενδιαφέροντος, εκτίμησης, ενθουσιασμού που τα αντιλαμβάνονται οι άλλοι και μπαίνω σε μια καλύτερη επικοινωνιακή κατάσταση. Έχει κάνει μια εξαιρετική μελέτη εδώ και πολλά χρόνια ο Αντώνιο Νταμάζιο, μπορείτε να βρείτε πολλές παρουσιάσεις του στο YouTube,
για τη σημασία της ομοιόστασης, της ισορροπίας του οργανισμού από τα συναισθήματα. Τα συναισθήματα επηρεάζουν τις σκέψεις μας, όπως πολύ καλά ξέρετε. Παράγονται από την επικοινωνία που έχω συνέχεια του εγκεφάλου και της καρδιάς και του ορμονικού συστήματος. Και έχουμε πάρα πολλές χημικές ουσίες που απελευθερώνονται. Έχουμε τα συναισθήματα τα οποία είναι εξαντλητικά και μας φέρνουν σε δύσκολες καταστάσεις και σε απόγνωση, και τα συναισθήματα που μας αναζωογονούν. Στο αυτοκίνητο όταν οδηγούμε και δούμε ένα κόκκινο ή ένα πορτοκαλί λαμπάκι να ανάψει, θα σταματήσουμε και θα δούμε τι συμβαίνει. Αν είχαμε λοιπόν όργανα να παρατηρούμε κάποια πράγματα στον οργανισμό, θα έπρεπε και αυτά να μας τα προβληματίσουν. Αυτό που θέλουμε λοιπόν εμείς να κάνουμε σε αυτή την ενότητα, να σας διδάξουμε, είναι να αντιλαμβάνεστε τα συναισθήματά σας. Δηλαδή, για φανταστείτε να είχατε ένα όργανο που να μέτραγε το στρες, να μέτραγε το θυμό και να μέτραγε την αγάπη. Θα κάναμε μία στάση για να μπορέσουμε να εκτιμήσουμε τη δύναμη αυτών και αν είναι σε ισορροπία. Όταν έχω αρνητικά συναισθήματα, έχω πάρα πολλές βιοχημικές αλλαγές, 1.400 περίπου βιοχημικές αλλαγές, και μου φέρνουν μια ορμονική ισορροπία και δεν έχω καλό καρδιακό ρυθμό και δεν μπορώ να σκεφτώ σωστά και μειώνεται η απόδοσή μου. Πολύ καλά ξέρετε ότι κάποιος που πάει να δώσει εξετάσεις, όταν βάλει αρνητικά συναισθήματα μέσα του και έχει αγωνία για το αποτέλεσμα των εξετάσεων, δεν μπορεί να λειτουργήσει, και ενώ είναι πολύ καλά προετοιμασμένος, λέει δεν απάντησα σωστά γιατί είχα τρακ, γιατί δεν μπόρεσα να αντιμετωπίσω το στρες. Αντίθετα, τα θετικά συναισθήματα μας φέρνουν μια ορμονική ισορροπία, έχω μια πνευματική διάβια και αποδίδω πολύ περισσότερο και ενεργοποιούνται πάλι πολλές βιοχημικές αλλαγές. Βέβαια, γι' αυτό σας έδειξα πριν τα όργανα που λέει θυμός, φόβος, αγάπη, έχουμε σημάδια, δεν έρχονται ξαφνικά. Είναι τις περισσότερες φορές δεν είναι ευνίδια τα συναισθήματα. Εγώ το πρώτο που συναντάω και που μου λένε είναι διαταραχές του ύπνου. Δεν μπορεί να κοιμηθεί κάποιος. Είναι νευρικός. Θέλει να απομακρυνθεί από τους άλλους. Κάνει λάθη. Είναι σημάδια που δείχνουν ότι αρχίζουν και με κυριαρχούν αρνητικά συναισθήματα. Αρχίζω και έχω κόπωση και γίνεται χρόνια κόπωση. Το σύνδρομο της χρόνιας κόπωσης είναι χαρακτηριστικό στην κοινωνία μας. Αρχίζω να είμαι υπερκριτικός, αρχίζω να κατηγορώ τους άλλους, κατηγορώ τον εαυτό μου, έχω ανασφάλεια. Δεν μπορώ να κινητοποιήσω τον εαυτό μου. Αυτό λοιπόν είναι ένα διάγραμμα που θέλω να το προσέξετε πάρα πολύ. Θα το επαναλαμβάνουμε συνέχεια σε όλες τις ενότητες, γιατί θέλουμε να μάθουμε τα συναισθήματά μας, να τα αναγνωρίζουμε, γιατί όταν τα αναγνωρίζω θα μπορέσω να τα αντιμετωπίσω. Έχω λοιπόν εξαντλητικά συναισθήματα που φαίνεται ότι έχουν από το διάγραμμά μας, αυτά που είναι στην αριστερή πλευρά του διαγράμματος, υψηλή κορτιζόλη και πάνω αριστερά και υψηλή αδρεναλίνη. Και είναι ο θυμός, ο πανικός, το μίσος, η απογοήτευση. Είναι συναισθήματα πάρα πολύ αρνητικά που μου δίνουν μεγάλη αρνητική φόρτιση. Αλλά έχω και άλλα εξαντλητικά συναισθήματα, τα οποία είναι το άγχος, η ενοχή, η λύπη, η ανία. Είναι και αυτά συναισθήματα εξαντλητικά, αλλά δεν έχουν πολύ αδρεναλίνη και έχουν πολύ κορτιζόλη. Στο δεξιό μέρος του διαγράμματος, στο κάτω μέρος, όπως βλέπετε, έχουμε αναζωογονητικά συναισθήματα με μεγάλη ποσότητα δέυδρο-επιανδροστερόνης. Είναι μία ορμόνη, τη λένε και ορμόνη της ευτυχίας, ορμόνη που μας φέρνει ισορροπία, και είναι η αγάπη, η συμπόνια, η ικανοποίηση,
το ενδιαφέρον, η ηρεμία. Είναι συναισθήματα αυτά που παράγουν την δέηδρο-επιανδροστερόνη. Και όταν έχω και αυξημένη αδρεναλίνη, το έχετε ζήσει όλοι και πρέπει να το ζείτε, είναι το πάθος, η ευχαρίστηση, η χαρά, ο ενθουσιασμός. Αυτά είναι τα συναισθήματα. Αλλά πώς εκφράζονται αυτά τα συναισθήματα? Και βλέπετε, τα αρνητικά συναισθήματα εκφράζονται με τρόπους που μπορεί να μην τους έχουμε αξιολογήσει. Δηλαδή έχουμε ανθρώπους που κάνουν πάρα πολύ κριτική. Είναι ένα αρνητικό συναίσθημα. Ανθρώπους που κοροϊδεύουν, ανθρώπους που χρονοτριβούν, ανθρώπους που βρίζουν, ανθρώπους που φωνάζουν. Όλα αυτά είναι αρνητικά συναισθήματα, αρνητικές εκφράσεις των συναισθημάτων. Άρα όταν έχω αυτές τις εκφράσεις, θα πρέπει να διερωτηθώ τι κρύβεται, ποιο συναίσθημα κρύβεται από πίσω, για να μπορέσω να το ελέγξω. Και από τη δεξιά πλευρά βλέπω τις εκφράσεις των θετικών συναισθημάτων, που γελάω, παίζω, διασκεδάζω, είμαι δημιουργικός, είμαι παρατηρητικός, συγκεντρώνομαι. Και βλέπετε στο μέσον που υπάρχει αυτό το βέλος, τον καρδιακό ρυθμό, καρδιακός ρυθμός στο αριστερό μέρος χωρίς συνοχή και δεξιά τις ομαλές καμπύλες του καρδιακού ρυθμού που έχει συνοχή, που έχει μεγάλη μεταβλητότητα του καρδιακού ρυθμού. Άρα θα ήθελα αυτό το διάγραμμα να το έχετε πάντα στο μυαλό σας. Το αριστερό μέρος του διαγράμματος και το δεξί μέρος του διαγράμματος. Πρέπει να ξεκαθαρίσουμε και να προσπαθούμε πάντα να περάσουμε από την αριστερή πλευρά των συναισθημάτων στη δεξιά πλευρά των συναισθημάτων. Και εδώ βλέπετε την έκφραση των συναισθημάτων. Πώς δημιουργούνται τα συναισθήματα και πώς δρούν? Στο εγκέφαλο των συναισθημάτων, στο μετεχμιακό σύστημα, υπάρχουν οι δύο σχηματισμοί, ο υπόκαμπος και η αμυγδαλή. Ο υπόκαμπος είναι το σημείο του εγκεφάλου όπου αποτυπώνεται ένα γεγονός, χωρίς συναίσθημα. Το συναίσθημα του γεγονότος αποτυπώνεται στην αμυγδαλή. Άρα εγώ, όταν βλέπω κάποιον άνθρωπο, ο υπόκαμπός μου έχει μέσα την εικόνα του και τον αναγνωρίζω και ξέρω ότι αυτά τα χαρακτηριστικά ανήκουν σε αυτόν τον άνθρωπο. Χωρίς συναίσθημα. Το συναίσθημα που έχω για αυτόν τον άνθρωπο αποτυπώσει είναι στην αμυγδαλή. Άρα ο υπόκαμπος ανακαλεί πληροφορίες και η αμυγδαλή καθορίζει κατά πόσο αυτή η πληροφορία έχει συναισθηματική αξία. Αυτό γιατί μπορεί η αμυγδαλή, εάν έχει στη συναισθηματική μνήμη που έχει μέσα, είναι μια τραυματική εμπειρία που έχει αποθηκευτεί εκεί, μας δίνει μια γρήγορη απάντηση για να μας προστατεύσει. Άρα είναι πολύ σημαντική αυτή η συνεργασία που έχουμε μεταξύ του υπόκαμπου και της αμυγδαλής. Όταν, για παράδειγμα, βλέπουμε έναν άνθρωπο, ο υπόκαμπος μας βοηθάει, το διευθυντή μας, να αναγνωρίσουμε το πρόσωπό του, ενώ η αμυγδαλή προσθέτει το συναίσθημα ότι είναι εκνευριστικός. Επειδή λοιπόν έχω εγώ αυτή ανεξίτηλη την ανάμνηση μέσα, συγκρίνω την εικόνα που βλέπω τώρα με την εικόνα που έχω παλιά συναισθηματικά και μου δίνει τη εντολή να αντιδράσω με έναν τρόπο ίδιον με αυτόν που είχα τότε. Αν λοιπόν η αμυγδαλή μου πυροδοτεί τα αρνητικά συναισθήματα και η αμυγδαλή έχει αποθηκεύσει αυτά τα συναισθήματα και κάνει σύγκριση με προηγούμενες καταστάσεις, τι θα γίνει εάν εγώ επέμβω στη μνήμη της αμυγδαλής?
αν επέμβω στην συναισθηματική μνήμη της αμυγδαλής, δεν έχει πια να συγκρίνει την αρνητική εικόνα που έχω για αυτό το γεγονός ή για αυτό τον άνθρωπο. Εδώ λοιπόν έρχεται, όπως είπαμε στην προηγούμενη ενότητα, η νευροπλαστικότητα και μου λέει ότι αυτή η εικόνα που έχει η αμυγδαλή δεν είναι μόνιμη. Μπορώ εγώ να επέμβω στην αμυγδαλή με τις τεχνικές που θα κάνουμε, ούτως ώστε να μπορώ να αλλάξω εικόνες από την αμυγδαλή που μου δημιουργούν αρνητικά συναισθήματα και αυτόματες αντιδράσεις. Φαίνεται λοιπόν ότι όταν εγώ κάνω επαναλαμβανόμενες σκέψεις, συναισθήματα και στάσεις, δημιουργώ νέα νευρονικά δίκτυα. Άρα εγώ, εάν δημιουργώ νέα συναισθήματα, και θα πούμε ποια είναι αυτά τα συναισθήματα που θέλουμε να δημιουργήσουμε, αυτά πηγαίνουν στην αμυγδαλή. Όμως, τα νευρικά δίκτυα δεν είναι άπειρα. Για να φτιάξω εγώ ένα καινούριο νευρονικό δίκτυο, χρειάζομαι υλικό από παλαιότερα νευρονικά δίκτυα. Άρα, νευρονικά δίκτυα που δεν χρησιμοποιούνται, αρχίζουν και αποδυναμώνουν. Και εγώ σιγά σιγά παίρνω τα υλικά τους για να φτιάξω τα νέα νευρονικά δίκτυα. Δηλαδή, εάν εγώ σταματήσω να τρέφω τέρατα, αυτά θα δυνατώσουν και δεν θα παρουσιάζονται. Είναι εδώ το παράδειγμα που είπαμε και στην προηγούμενη ενότητα, που ο ελέφαντας είναι εγκλωβισμένος σε μία τραυματική μνήμη που είχε από τότε που ήταν σε μικρή κατάσταση, σε μικρή ηλικία. Άρα θα πρέπει εγώ να προσέξω, γιατί τα ίδια συναισθήματα που καλλιεργώ μου δημιουργούν τις ίδιες σκέψεις, οι ίδιες σκέψεις με οδηγούν να κάνω τις ίδιες επιλογές και αποφάσεις, να έχω τις ίδιες συμπεριφορές, να έχω τις ίδιες εμπειρίες και να ξαναέχω τα ίδια συναισθήματα. Πρέπει λοιπόν να σταματήσω την ανατροφοδότηση αυτών των νευρονικών κυκλωμάτων, τα οποία δεν με εξυπηρετούν. Εδώ βλέπετε παραστατικά, παρατηρώ ένα σκύλο, ο θάλαμος, ο υπόκαμπος αναγνωρίζει ότι είναι σκύλος, δεν έχω καμία τραυματική καταγραφή στην αμυγδαλή συναισθηματική, ακολουθεί τη βραδία οδό, πηγαίνει στα κέντρα του εγκεφάλου που σκέπτονται, η αμυγδαλή παίρνει την πληροφορία και από τη σκέψη ότι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα και δεν αντιδρά. Αν αντίθετα έχω μία εικόνα τραυματική και την αναγνωρίσει η αμυγδαλή, περνάει αυτόματα στην ταχεία απάντηση, η οποία θα με οδηγήσει να αρχίσω να τρέξω μακριά από το σκύλο, χωρίς να σκεφτώ ότι αυτός ο σκύλος είναι φιλικός και δεν έχει σχέση με το σκύλο που με δάγωσε. Έτσι τι κάνω? Ενεργοποιώ το αυτόνομο νευρικό σύστημα και τις ορμόνες του στρες. Και τι κάνω? Το σύστημα συναγερμού του εγκεφάλου είναι πια αποδιοργανωμένο. Αν θα θυμόσαστε, όταν είχαν έρθει οι πρώτοι συναγερμοί στα αυτοκίνητα, περνάγαμε κοντά, είτε με αυτοκίνητο είτε και με τα πόδια, και ενεργοποιείτο, γιατί ήταν πάρα πολύ ευαίσθητος ο συναγερμός. Το ίδιο συμβαίνει και με μένα. Έχω μια αμυγδαλή, η οποία συνέχεια τρέφεται με αρνητικές εικόνες. Θα αρρωστήσεις, κινδυνεύεις, θα έρθει οικονομική καταστροφή, θα γίνει πόλεμος, θα έρθει καταιγίδα. Γεμίζω λοιπόν την αμυγδαλή μου με συναισθηματικές εικόνες τρόμου, πανικού, ανησυχίες και έχω αυτόματες αντιδράσεις. Το νευρικό σύστημα λειτουργεί με δύο τρόπους.
να έχετε πάντα στο πίσω μέρος του μυαλού σας το διάγραμμα, τα ευεργετικά συναισθήματα και τα εξαντλητικά συναισθήματα. Το συμπαθητικό νευρικό σύστημα μου δίνει διέγερση και είμαι σε διέγερση, ενώ το παρασυμπαθητικό νευρικό σύστημα μου δίνει τη χαλάρωση. Αυτά τα δύο συστήματα πρέπει να είναι σε ισορροπία. Χρειάζομαι και τη διέγερση για να λειτουργήσω, αλλά πρέπει να έχω και τη χαλάρωση. Εδώ είναι μια εικόνα που φαίνεται πως δρά το αυτόνομο νευρικό σύστημα και έχουμε συμπαθητικό και παρασυμπαθητικό. Κάποιες λειτουργίες τις επιταχύνει το συμπαθητικό ή το παρασυμπαθητικό και αντίστροφα κάποιες τις επιβραδύνει. Άρα φανταστείτε, κατεβαίνετε μια κατηφόρα με το αυτοκίνητό σας και έχετε νεκρά ταχύτητα. Με τι ροή κατεβαίνει. Αν βάλετε μια ταχύτητα χαμηλή, τη δεύτερη ταχύτητα μέσα, το φρενάρει ταχύτητα. Είναι σε έλεγχο το αυτοκίνητο. Δεν παρασύρεται. Έτσι λοιπόν έχουμε τις δύο δυνάμεις. Όπως εκεί έχουμε την κατηφόρα και τη μηχανή που φρενάρει το αυτοκίνητο, άρα το έχουμε σε έλεγχο, έτσι έχουμε και το συμπαθητικό με το παρασυμπαθητικό σύστημα. Αλλά έχουμε και ένα άλλο σύστημα, ορμονικό σύστημα, που είναι όπως θυμόσαστε από το διάγραμμα, που όταν είμαι σε εξαντλητικά συναισθήματα παράγω κορτιζόλη και όταν είμαι σε ηρεμία παράγω δεϊδροεπιανδροστερόνη. Υπάρχει η ορμόνη που εκκινούν, η πρεγνενολόλη, και η οποία θα στραφεί ή θα γίνει κορτιζόλη ή δεϊδροανδροστερόνη ανάλογα με το ερέθισμα που θα πάρει. Η κορτιζόλη είναι μια πολύ χρήσιμη ορμόνη. Είναι η ορμόνη του στρες που με βοηθάει να επιβιώσω. Αλλά πολλές φορές έχω στρες χωρίς να υπάρχει λόγος. Αισθάνομαι ότι απειλούμε χωρίς να απειλούμε. Και βάζω το σύστημά μου σε μία συνεχή διέγερση σαν να αισθάνεται ότι απειλείται. Είναι αυτό που έχουμε στην σύγχρονη κοινωνία μας. Είμαι σε μια συνεχή διέγερση. Άρα έχω πολύ κορτιζόλη και λίγη δεϊδροεπιανδροστερόνη. Με την άσκηση, με την τεχνική της καρδιακής αναπνοής, μειώνω τον τόνο του συμπαθητικού συστήματος και αυξάνω τον τόνο του παρασυμπαθητικού συστήματος. Και με τις ασκήσεις που θα κάνουμε στη συνέχεια, μειώνω την κορτιζόλη και αυξάνω τη δεϊδροεπιανδροστερόνη. Αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί κάνοντας την άσκηση, αλλάζοντας το ορμονικό σύστημα, αυτό διαρκεί ώρες, 4, 5, 6 ώρες. Άρα είναι σημαντικό να κάνω την άσκηση για να φέρνω σε ισορροπία το ορμονικό σύστημα. Τι σημαίνει υψηλή κορτιζόλη? Σημαίνει ότι καταστρέφονται τα εγκεφαλικά κύτταρα, μειώνεται η οστική πυκνότητα, μειώνεται η μυϊκή μάζα. Ο οργανισμός τα δίνει όλα γιατί αισθάνεται ότι κινδυνεύει, δεν σκέφτεται το μέλλον του. Κοιτάει, βγάζει περισσότερο ζάχαρο, αλλάζει όλες τις διαδικασίες, δεν τον νοιάζει ότι επιταχύνει τη γύρανση, γιατί θεωρεί ότι είναι μόνο για λίγες στιγμές. Όμως εγώ με το ρυθμό που ζω το έχω κάνει μόνιμο και αισθάνομαι ότι απειλούμε καθημερινά από το γείτονα στο σπίτι, από το γείτονα από γεωγραφική χώρα, από την οικονομική κατάσταση και παίρνω συνέχεια πολλές πληροφορίες. Έγινε ένα ατύχημα στην Νότια Αμερική και έπεσε ένα λεωφορείο στον γκρεμό. Το μαθαίνω αμέσως. Γίνεται κάτι στην Ασία, το μαθαίνω αμέσως. Πλημμύρες. Είμαι συνέχεια σε μια κατάσταση που παίρνω πληροφορίες οι οποίες έχουν μια συναισθηματική φόρτιση και με διεγείρουν συνέχεια. Και όλα αυτά η υψηλή κορτιζόλη φέρνει το διαβήτη, την πίεση, την παχυσαρκία, τις καρδιοπάθειες, τον καρκίνο, το Αλτσχάιμερ, μειώνουν το ανασωπητικό σύστημα και αντί να πάω στη ρίζα να θεραπεύσω αυτά τα πράγματα, προσπαθώ να βρω χάπια για την πίεση, για το ζάχαρο και για την παχυσαρκία. Μια εποχή δίναμε χάπια και βεβαίως δεν εγκαταλείπουμε τους ασθενείς, αλλά θα πρέπει να δώσουμε και την κατεύθυνση ότι θα πρέπει να πάρουν και την υγεία στα χέρια μόνοι τους,
για να κάνουν ορισμένα πράγματα. Βλέπετε λοιπόν εδώ ότι αριστερά έχω τα εξαντλητικά συναισθήματα που έχουν πολύ κορτιζόλη και δεξιά τα αναζωογονητικά που έχουν δέϊδρο επιανδροστερόνη. Τα συναισθήματα τα αρνητικά μας φέρνουν την παρέτεση, την απόγνωση, την απεσιοδοξία. Μπαίνω σε ένα φαύλο κύκλο. Ενώ αντίστοιχα, όταν είμαι σε μια κατάσταση αισιοδοξίας, είμαι πιο ευπροσάρμοστος, μπαίνω στον ενάρωτο κύκλο και το ένα γεγονός μου ενισχύει το άλλο. Άρα εμείς προσπαθούμε να πάμε στο δεξιό μέρος του πλέγματος για να έχουμε μια καλή κατάσταση και ευημερίας, αναζωογονητικά συναισθήματα και να μην έχουμε κορτιζόνη. Προσπαθούμε λοιπόν να μην έχουμε τα ίδια συναισθήματα, να μην έχουμε τις ίδιες σκέψεις, τις ίδιες επιλογές, τις ίδιες αποφάσεις και τις ίδιες εμπειρίες. Εάν εγώ κάνω κάθε μέρα τις ίδιες σκέψεις, σκεφτείτε ότι κάνουμε την ημέρα περίπου 70 με 80.000 σκέψεις και το 90% είναι ίδιες. Εγώ τι κάνω? Με την ίδια σκέψη και το ίδιο συναίσθημα σχεδιάζω το αυριανό μου μέλλον. Άρα σχεδιάζω το μελλοντικό μου παρελθόν, γιατί είμαι εγκλωβισμένος ορμονικά, είμαι οργανικά πια εγκλωβίζομαι. Επίσης, έχει και μια άλλη σημασία. Γιατί γερνάμε? Εμείς έχουμε μία πηγή κυττάρων και μόλις τα λεγόμενα βλαστοκύτταρα ή τα εμβρυϊκά κύτταρα, τα κύτταρά μας ανανεώνονται. Η επιδερμίδα ανανεώνεται, τα κύτταρα του στομάχου ανανεώνονται. Έχω λοιπόν μία αποθήκη που υπάρχουν αυτά τα βλαστοκύτταρα και μόλις καταστρέφεται η επιδερμίδα, έρχονται καινούργια κύτταρα και την ανανεώνουν. Πότε αρχίζει η γύρανση και ο θάνατος? Όταν δεν έχω άλλα κύτταρα για ανταλλακτικά. Τα κύτταρα αυτά πολλαπλασιάζονται. Στο τέλος του πολλαπλασιασμού υπάρχουν τα τελομερή, η άκρη των χρωματοσωμάτων, οι οποίοι αν δεν γίνει σωστή επιδιόρθωση στο τέλος, βγαίνουν σιγά σιγά ελαττωματικά και αρχίζουν και γερνάνε. Φαίνεται λοιπόν τα θετικά συναισθήματα αυξάνουν το ένζυμο και επιδιορθώνει τα τελομέρη και προστατεύει το DNA και άρα έχουμε μια φυσιολογική διαίρεση. Το στρες μικραίνει τα τελομέρη και βλάπτει το DNA και άρα έχουμε διαίρεση κυττάρων με βλάβες με τις συνέπειες που ακολουθούν. Και βλέπετε ότι η τελομεράση, το ένζυμο που καθορίζει αυτό, ελαττώνεται όταν έχω στρες, όταν έχω βία, όταν έχω και διατροφικές αλλαγές, έλλειψη αγάπης και αντίθετα, όταν έχω ένα θετικό περιβάλλον, όταν ασκούμε, όταν έχω την αίσθηση της ευτυχίας, όταν έχω καλή διατροφή, όταν ζω με αγάπη, αυξάνεται η τελομεράση. Άρα καταλαβαίνετε ότι το στρες δεν είναι μόνο μια στιγμιαία υπόθεση. Το αρνητικό συναίσθημα δεν είναι μια στιγμιαία υπόθεση. Είναι μια υπόθεση διαρκείας. Και βλέπετε εδώ πέρα πώς επηρεάζει αυτόματα, αυτό θα έχετε στο μυαλό σας, όλο το σύστημα. Θέλω να έχετε στο μυαλό σας συνέχεια το πλέγμα με τα αρνητικά και τα θετικά συναισθήματα και την εικόνα των τριών εγκεφάλων και της καρδιάς που πρέπει να λειτουργήσουν με απόλυτη ισορροπία. Έχουμε λοιπόν εδώ πέρα επάνω τη διέγερση, είμαι σε συνεχή διέγερση, άρα έχω μια χαμηλή μεταβλητότητα του καρδιακού ρυθμού και στο κάτω μέρος έχω μία κατάσταση συνοχής, έχω ένα συναίσθημα ευγνωμοσύνης, όπως θα πούμε, και μπαίνω σε μία κατάσταση υψηλής καρδιακής μεταβλητότητας. Και τι γίνεται?
Εδώ βλέπετε άμεσα, όταν εγώ έχω έναν ακανόνιστο καρδιακό ρυθμό, μια χαμηλή μεταβλητότητα, έχω μια αυξημένη δραστηριότητα της αμυγδαλής, γιατί ο εγκέφαλος αντιλαμβάνεται ότι κινδυνεύω και πρέπει να είναι σε άμεση απάντηση η δραστηριότητα της αμυγδαλής, ούτως ώστε πριν προλάβω να σκεφτώ, να αντιδράσω. Και έτσι έχω μια μειωμένη δραστηριότητα του εγκεφαλικού φλοιού. Αντίθετα, όταν έχω μια αυξημένη μεταβλητότητα του καρδιακού ρυθμού, έναν ομαλό καρδιακό ρυθμό, έχω μια διευκόλυνση της λειτουργίας του εγκεφάλου. Τη λέμε διευκόλυνση του εγκεφαλικού φλοιού, ενώ στην άλλη περίπτωση έχουμε την αναστολή του εγκεφαλικού φλοιού. Έχω μειωμένη δραστηριότητα της αμυγδαλής, άρα με την αυξημένη δραστηριότητα του φλοιού μπορώ να σκεφτώ καλύτερα. Και αυτό είναι σημαντικό γιατί, όπως είπαμε, δεν υπάρχουν καλά και κακά συναισθήματα. Είναι πολύτιμα τα συναισθήματα. Η διαχείρισή τους δεν είναι όμως πάντα η πιο δόκιμη, η πιο αποδοτική. Άρα θέλω να έχω μια αυξημένη δραστηριότητα του φλοιού, ούτως ώστε να μπορώ να επεξεργαστώ καλύτερα τα συναισθήματα τα οποία μπορεί να είναι εξαντλητικά. Άρα κάνοντας την τεχνική της καρδιακής αναπνοής, περνάω από τον ρυθμό που βλέπετε στο αριστερό μέρος της εικόνας, που είναι ακανόνιστος και έχω μειωμένη δραστηριότητα του φλοιού, κάνοντας την τεχνική της καρδιακής αναπνοής, βελτιώνω τον καρδιακό μου ρυθμό, αυξάνω την μεταβλητότητα του καρδιακού ρυθμού και μειώνω τη δραστηριότητα της αμυγδαλής. Άρα μπορώ να επεξεργαστώ καλύτερα το συναίσθημα. Γιατί? Για να μπω σε συνοχή. Και τι σημαίνει συνοχή? Είναι μια έννοια που ανέδειξε το HeartMath και λέει είναι μια κατάσταση που η καρδιά, ο νους και τα συναισθήματα λειτουργούν συγχρονισμένα και ισορροπημένα. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα το ανοσοποιητικό σύστημα, το ορμονικό σύστημα και το νευρικό να είναι σε συντονισμό. Άρα και έτσι ως αποτέλεσμα έχω συναισθηματική ευελιξία και ικανότητα ελέγχου του εαυτού μου. Άρα είναι πολύ σημαντικό να μπω σε συνοχή. Και εδώ βλέπετε, όταν μπω σε συνοχή, θα το θυμόσαστε ότι η συνοχή είναι μια ισορροπία μεταξύ συναισθημάτων και σκέψης και εγκεφαλικού φλοιού. Βλέπετε η αναπνοή πώς έχει μια μορφή, μια κυματομορφή πολύ πιο ομαλή. Το ίδιο και η μεταβλητότητα του καρδιακού ρυθμού, το ίδιο και ο ρυθμός της αρτηριακής πίεσης. Άρα φέρνω σε ισορροπία σιγά σιγά τον οργανισμό. Τους τρεις εγκεφάλους με την καρδιά, αρχίζω και μπαίνω πια μέσα στο νευρικό μου σύστημα και αρχίζω με την τεχνική της καρδιακής αναπνοής να μειώνω το τόνο του συμπαθητικού, να ενισχύω τον τόνο του παρασυμπαθητικού που είναι το πνεύμονο-γαστρικό νεύρο, να μειώνω τη δραστηριότητα της αμυγδαλής και να κάνω μία φλοιική διευκόλυνση, να διευκολύνω το φλοιό να λειτουργήσει καλύτερα. Άρα όταν μπαίνω σε συνεκτικότητα, έχουμε τη νοητική απόδοση και τη μείωση της πίεσης. Είναι μελέτες που έκανε ο Μακράτη, ο οποίος είναι από τους επιστημονικούς διευθυντές του HeartMath, τη συναισθηματική σταθερότητα, και είναι και άλλες μελέτες που λένε ότι βελτιώνει την καρδιακή ανεπάρκεια, το άσθμα. Βεβαίως, γιατί όταν μπαίνω σε ισορροπία όλα αρχίζουν να εξισορροπούν. Εδώ είναι από μελέτες που έχουν γίνει, βλέπετε στο αριστερό μέρος του διαγράμματος πριν τις ασκήσεις πώς ήταν χαμηλή η δε υδροεπιανδροστερόνη και ανεβαίνει 100% επάνω, και στο δεξιό μέρος η κορτιζόλη, η ελεύθερη κορτιζόλη, πώς ελαττώνεται 23% μπαίνοντας σε συνοχή. Άρα ξεκινάμε
για να μπούμε σε συνοχή. Και βλέπετε ότι τι κίνδυνοι μειώνονται από το κλινικό στρες πλέον στην κούραση, στην ανησυχία, στην εξάντληση, στο άγχος, στην ενόχληση. Όλα αυτά, στο θυμό, στην κατάθλιψη, στις ταχυκαρδίες, έχουμε μείωση περίπου 50% και σε ορισμένες περιπτώσεις παραπάνω. Άρα μπορώ εγώ με απλές ασκήσεις να μειώνω τους κινδύνους του κλινικού στρες. Τι χαρακτηριστικό έχει η μέθοδος του HeartMath? Το χαρακτηριστικό που έχει είναι ότι χρησιμοποιεί σαν τεχνική τα συναισθήματα, τα οποία έχουν πολύ μεγάλη ισχύ για την ομοιόσταση του οργανισμού και την ισορροπία. Και αντί να ξεκινήσω από τη σκέψη, δεν λέω κάντε θετική σκέψη, λέω θέλω συναίσθημα και αυτή είναι η άσκησή μας. Ρυθμίζω την φυσιολογία με το συναίσθημα. Και ποιο είναι το πιο δυνατό συναίσθημα? Η ευγνωμοσύνη. Γιατί? Γιατί έχω ευγνωμοσύνη για κάτι που ήδη έχει συμβεί. Δεν περιμένω να έρθει. Έχει ήδη συμβεί. Και μπορεί να έχω ευγνωμοσύνη για τους φίλους μου, για τους γονείς μου, για τη σύντροφό μου, για τα πράγματα που έχουν συμβεί στη ζωή και τα οποία έχουμε φτάσει να τα θεωρούμε δεδομένα και δεν φέρνουμε αυτό το συναίσθημα της ευγνωμοσύνης για την αγάπη που εισπράξαμε, για τη φροντίδα που εισπράξαμε. Καλλιεργώντας το συναίσθημα της ευγνωμοσύνης, είναι αυτό που ζήσαμε. Εκτός την ευγνωμοσύνη μπορεί να φέρω εκτίμηση για κάτι πάλι που έχει συμβεί, για μια υπέροχη θέα που είδα. Και επίσης να δραστηριοποιήσω και άλλα συναισθήματα, της συμπόνιας, της συγχώρησης. Θα πρέπει όλα αυτά τα συναισθήματα να τα ενεργοποιήσω, γιατί αυτό είναι το εργαλείο μας για να μπούμε σε μια ισορροπία. Πρέπει να φτάσω στο σημείο που πολλοί το έχουν χάσει, στην αυτοεκτίμηση. Κάνει κάποιος κάτι καλό και τον ευχαριστούμε και λέει δεν βαριέσαι, δεν ήταν τίποτα. Δεν είναι τόσο απλό. Πρέπει να αισθανθεί τη χαρά αυτού που προσέφερε και πρέπει να αρχίσει να εκτιμήσει όλα όσα έχει κάνει ο καθένας. Μην τα θεωρήσει δεδομένα. Είναι όλα πράγματα που έχει κάνει και πρέπει να μπορεί να τα εκτιμήσει. Πρέπει να φύγω από τις αρνητικές τάσεις που έχω. Μας έχει δοθεί μια αρνητική εικόνα του εαυτού μας. Όλοι ζυγίζονται. Όλοι αισθάνονται ότι γέρασαν και ότι κάτι πρέπει να κάνουν κάποια επέμβαση για να γίνουν πιο νέοι. Με τα θέματα της ομορφιάς. Βεβαίως η ομορφιά είναι ωραίο πράγμα, αλλά η ομορφιά δεν είναι μόνο στο να κάνουν επεμβάσεις. Θα δείτε, έβλεπα προκαιρού την Joan Baez που γιόρτασε τα 80 της γενέθλια και ήταν πάρα πολύ όμορφη, χωρίς να έχει κάνει καμία εγχείρηση. Και βλέπω άτομα νεότερα από την Joan Baez που έχουν κάνει επεμβάσεις και έχουν παραμορφωθεί. Πρέπει να αποδεχτούμε αυτό που γίνεται, να αποδεχτούμε την εικόνα του εαυτού μας. Δεν πρέπει να είμαστε σε μία κριτική και σε μία σύγκρουση συνέχεια. Σύγκριση και σύγκρουση, να φύγω από τις αρνητικές τάσεις που έχω. Πρέπει να αξιοποιήσω, γιατί η συναισθηματική μου περιουσία είναι η ευγνωμοσύνη που έχω για τους ανθρώπους που με στήριξαν, με αγάπησαν, με βοήθησαν. Και δεν πρέπει να το ξεχνάω αυτό το πράγμα και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Να σταματήσω να είμαι υπερκριτικός και να βλέπω, είναι τώρα το blame game, το παιχνίδι της κατηγορίας, όλοι φταίνε για όλα. Δεν χρειάζεται να είμαστε υπερκριτικοί. Ο καθένας έχει την πορεία του, έχει τις αγωνίες του. Εμείς έχουμε μάθει, η εκπαίδευσή μας ήτανε είσαι καλός, θα πάρεις βραβείο, δεν το έκανες καλά αυτό, θα σε τιμωρήσω. Μα τον άλλον τον αγαπάς για αυτό που είναι. Το σκύλο σου τον αγαπάς γιατί είναι ο σκύλος σου.
Έχεις το συναίσθημα, δεν τον αγαπάς γιατί κάνει καλές τούμπες ή καλές ασκήσεις. Άρα πρέπει να φύγουμε από αυτή τη λογική και να εκτιμήσουμε αυτά που έχουμε. Θα μπούμε λοιπόν τώρα να κάνουμε τη δεύτερη άσκηση που είναι πάρα πολύ σημαντική και λέγεται τεχνική γρήγορης συνοχής. Τι πρέπει να κάνουμε? Είναι μια άσκηση πάρα πολύ απλή και πάρα πολύ χρήσιμη. Είναι να ενεργοποιήσω συναισθήματα τα οποία τα θεωρώ δεδομένα και τα έχω θάψει. Την ευγνωμοσύνη για κάτι, την ομορφιά για κάτι που έχω δει. Τα συναισθήματα που με έχουν οδηγήσει να προχωρήσουμε στη ζωή μας. Δηλαδή πρέπει να μάθω να ενεργοποιώ τα θετικά συναισθήματα. Και επίσης θα κάνετε την άσκηση και στο σπίτι, είναι μια άσκηση που διαρκεί περισσότερο, αλλά θα πρέπει να φτιάξουμε μια λίστα, να έχουμε ένα ρεπερτόριο των θετικών συναισθημάτων. Εγώ έχω φτιάξει αυτά τα χρόνια ένα ρεπερτόριο ανάλογα με τις εποχές και μου έρχονται πια αυτόματα. Όταν είναι φθινόπωρο μου έρχεται το ξεκίνημα της σχολικής χρονιάς που ετοιμάζαμε τα βιβλία, τη φροντίδα που είχα από το σπίτι, από τη γιαγιά, από τους γονείς, να ετοιμάσω τα βιβλία, τα τετράδια, τη χαρά που θα συναντούσα τους συμμαθητές πάλι, γιατί χανόμαστε το καλοκαίρι με τους περισσότερους. Δηλαδή, τη χαρά μιας εκδρομής, τη χαρά ενός τοπίου, την ευγνωμοσύνη και για ανθρώπους που δεν είναι πια κοντά μας, αλλά που στάθηκαν. Πρέπει να φτιάξω ένα ρεπερτόριο και να το έχω ζωντανό, γιατί αυτή είναι η πραγματική μου ζωή. Αυτό είναι που έχει μείνει μέσα μου. Δεν έχει μείνει μέσα μου η αγωνία που παίρνω με ταχύτατους ρυθμούς κάθε μέρα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Παίρνω μία πληροφόρηση κάθε μέρα. Αν αφήσετε το ραδιόφωνο ανοιχτό ή την τηλεόραση, θα ακούσετε 30 δελτία καιρού, θα ακούσετε το χρηματιστήριο, θα ακούσετε πόσα δυστυχήματα μπήκανε, πόσοι διασωληνώθηκαν. Δεν είναι δυνατόν να τα ακούω κάθε μέρα αυτό τόσες φορές και να με αφήσουν ανεπηρέαστο. Άρα θα μπούμε τώρα να κάνουμε την άσκηση της γρήγορης συνοχής. Αυτή η άσκηση έχει πολύ μεγάλη αξία και ξεκινάει πάλι με την τεχνική της καρδιακής αναπνοής. Ξεκινάμε λοιπόν πάλι να κάνουμε την τεχνική της καρδιακής αναπνοής και μετά θα κάνετε μία προσπάθεια να το βιώσετε ένα αναζωογονητικό συναίσθημα. Εκτίμηση, φροντίδα για κάτι στη ζωή σας που μπορεί να είναι ένα μέρος, μια επιτυχία, όταν περάσατε σε κάποιες εξετάσεις, όταν πήγε καλά μια εκδήλωσή σας. Θα πρέπει λοιπόν να επιστρατεύσετε τις ικανότητές σας, γιατί τις έχουμε κοιμήσει, γι' αυτό σκεφτήκαμε με την Alternative Media να κάνουμε αυτό το εκπαιδευτικό πρόγραμμα για να αφυπνίσουμε συναισθήματα που έχουμε μέσα μας, γιατί έχουν πολύ μεγάλη δύναμη τα συναισθήματα, ούτως ώστε να μπορέσουμε να φέρουμε σε ισορροπία συναίσθημα και λογική. Πριν ξεκινήσουμε την άσκηση, θέλω να σας θυμίσω νευροπλαστικότητα. Θέλω να σας θυμίσω τους 3 εγκεφάλους και να θυμηθείτε και το πλέγμα των συναισθημάτων. Θα πρέπει να μην τρέφω τέρατα τα συναισθήματα που είναι στο αριστερό μέρος του πλέγματος, αλλά να τρέφω τα αναζωογονητικά συναισθήματα. Άρα εμείς τώρα με την άσκηση καλούμεθα να κάνουμε μια προσπάθεια να βιώσουμε ένα αναζωογονητικό συναίσθημα. Πάρτε μία άνετη θέση, καθίστε άνετα, δεν θέλω να έχετε κινητά, τηλέφωνα, κουδούνια στις πόρτες, κλείστε την πόρτα του χώρου,
απομονωθείτε, αξίζετε να έχετε 15 λεπτά για σας, για να φροντίσετε τον εαυτό σας, τον πολύτιμο εαυτό σας και να μπούμε σε αυτή τη διαδικασία. Παρακαλώ, καθίστε, χαλαρώστε και ξεκινάμε την άσκησή μας. Ξεκινάμε με την καρδιακή αναπνοή. Εισπνοές από τη μύτη και εκπνοές από τη μύτη, λίγο πιο βαθιά από το συνηθισμένο. Εστιάζω την προσοχή μου στη ροή του αέρα που εισέρχεται από τη μύτη και μπαίνει στους πνεύμονες. Παρατηρώ τον όγκο του θώρακα που μεγαλώνει και τον όγκο της κοιλιάς που μεγαλώνει κατά την εισπνοή. Κατά την εκπνοή παρατηρώ ότι ελαττώνεται όγκος της κοιλιάς και όγκος του θώρακα. Αν φύγει η συγκέντρωσή μου από την παρατήρηση της αναπνοής, δεν πειράζει, την επαναφέρω σιγά σιγά και συνεχίζω τις αναπνοές. Θα ήθελα να νιώσετε τον αέρα που μπαίνει μέσα στους πνεύμονες από τη μύτη. Είναι ο ζωογόνος αέρας, ο οποίος μας δίνει τη ζωή. Παρακολουθώ αργά την εισπνοή του αέρα και παρακολουθώ αργά την εκπνοή του αέρα. Εστιάζω σταθερά την προσοχή μου σε αυτή την πολύ σημαντική λειτουργία του οργανισμού, την αναπνοή, και την ελέγχω εγώ τώρα. Εγώ δίνω το ρυθμό της εισπνοής και εγώ δίνω το ρυθμό της εκπνοής και έχω την προσοχή μου και τη συγκέντρωσή μου εκεί.
πολύ ωραία. Τώρα, κρατώντας το ρυθμό της αναπνοής που έχετε συνηθίσει αυτά τα λεπτά που κάνετε την καρδιακή αναπνοή, θα ήθελα να φέρετε ένα συναίσθημα ευγνωμοσύνης. Ευγνωμοσύνης από κάτι που ζήσατε, από ένα όμορφο τοπίο, από έναν άνθρωπο που αγαπήσατε και σας αγάπησε. Συνεχίζουμε τις αναπνοές ρυθμικά και αργά και προσπαθώ να συνειδητοποιήσω ένα συναισθηματικό γεγονός ευγνωμοσύνης, εκτίμησης για κάτι. Εάν φεύγει το μυαλό μου σε άλλες σκέψεις, το επαναφέρω σιγά σιγά σε αυτό το συναίσθημα ευγνωμοσύνης. Έχω ανυψώσει τη συνειδητότητά μου και δεν είναι απλά ένα γεγονός, αλλά είναι κυρίως το συναίσθημα του γεγονότος, το συναίσθημα ενός όμορφου τοπίου, το συναίσθημα ενός κατοικίδιου, το συναίσθημα ενός ανθρώπου που αγαπήσαμε και μας αγάπησε, την εκτίμηση για κάτι που μας έτυχε στη ζωή μας, την εκτίμηση για μία επιτυχία που είχαμε, την ευγνωμοσύνη μας και για ανθρώπους που δεν είναι πια κοντά μας, αλλά ήταν σημαντικοί γιατί χωρίς αυτούς εμείς δεν θα υπήρχαμε στη μορφή που είμαστε. Είτε είναι από την οικογένεια, είτε είναι από το σχολείο, είτε είναι από το φιλικό περιβάλλον. Θέλουμε τη συγκίνηση αυτής της ανάμνησης. Θέλουμε να έχουμε επίδραση στον συναισθηματικό εγκέφαλο, να επαναενεργοποιήσω αυτή τη συναισθηματική ανάμνηση και να την ενεργοποιήσω να φτιάξει ένα νευρονικό δίκτυο στην αμυγδαλή και να δημιουργήσω νευρονικά δίκτυα ευγνωμοσύνης, αγάπης, εκτίμησης, συνεχίζω βαθιές και αργές αναπνοές, συνεχίζω να αισθάνομαι ένα αναζωογονητικό συναίσθημα που μπορεί να είναι και η προσφορά που έχω κάνει σε κάποιον
άνθρωπο και πρέπει να αισθανθώ τη συγκίνηση αυτής της προσφοράς μου, την εκτίμηση προς τον εαυτό μου. Πολύ ωραία. Χαλαρώνω σιγά σιγά και επανέρχομαι στην παρούσα κατάσταση, αφήνοντας τη συγκίνηση του συναισθήματος. Ανοίγω τα μάτια μου, εάν τα είχα κλειστά, και επανέρχομαι στην τωρινή κατάσταση. Αυτή είναι η άσκηση της γρήγορης συνοχής. Είναι, όπως καταλάβατε, πολύ σημαντική, και τα γρήγορα βήματα που θα πρέπει να θυμόσαστε. Κάνω καρδιακή αναπνοή και ενεργοποιώ ένα θετικό ή αναζωογονητικό συναίσθημα. Αυτό είναι πολύ καλό άμα το κάνω στο ξεκίνημα της ημέρας μου, γιατί ξεκινάω την ημέρα μου με την ευγνωμοσύνη για αυτό που μου έχει συμβεί στη ζωή μου. Ή όταν αρχίζω και αισθάνομαι ότι μειώνεται η ενέργειά μου. Και είναι και πολύ χρήσιμο όταν πρέπει να αντιμετωπίσω δύσκολες καταστάσεις, όπως θα δούμε στις επόμενες ενότητες. Είναι πολύ καλό να μπω σε γρήγορη συνοχή, γιατί θα υπάρχει ισορροπία στο συναίσθημα και στη σκέψη μου. Η γρήγορη συνοχή μας ενισχύει την ικανότητα να είμαστε ψύχρεμοι. Μας μειώνει την κούραση, αυξάνει την απόδοσή μας και, όπως θα δείτε στην τελευταία ενότητα, μας αυξάνει την πρόσβαση στην διαίσθησή μας, στην διαισθητική μας νοημοσύνη. Φέρνει ισορροπία μέσα στην οικογένεια και στην κοινωνία. Είμαι πιο συντονισμένος, αντιδρώ καλύτερα. Έχω μια φυσική διαδικασία πολύ καλύτερη. Άρα ξεκινάμε την ημέρα μας κάνοντας την άσκηση της γρήγορης συνοχής. Και κοιτάω πάντα, θέλω αυτό το διάγραμμα να το έχετε στο μυαλό σας συνέχεια και να προσπαθείτε να βρείτε συναισθήματα, να φτιάξετε ένα ρεπερτόριο από τα συναισθήματα που είναι στη δεξιά πλευρά του πλέγματος. Εδώ σας δείχνω αυτό το εργαλείο πόσο χρήσιμο είναι, μία σειρά από σύντομες διαφάνειες για να δείτε πόσο απλό είναι. Θέλω να θυμηθείτε η διέγερση τι μας δημιουργεί και τι μας δημιουργεί εκτίμηση από πλευράς καρδιακού ρυθμού. Ξεκινάμε με την καρδιακή αναπνοή για να φέρω σε ισορροπία το αυτόνομο νευρικό σύστημα. Εστιάζω την προσοχή στην καρδιά μου. Αναπνέω αργά και εστιάζω στην αναπνοή και στην καρδιά και φέρνω ένα εγκάρδιο συναίσθημα, ένα συναίσθημα ευγνωμοσύνης σε κάτι που εκτιμώ και αγαπώ πάρα πολύ και προσπαθώ να ξαναζήσω αυτό το συναίσθημα. Και είναι και πολύ χρήσιμο για να φτιάξω το ρεπερτόριό μου οι φωτογραφίες που βάζω στο σπίτι μου. Να βλέπω τα άτομα τα οποία αγάπησα και αγαπάω και έχω εκτίμηση. Να φτιάξω μία λίστα εκτίμησης και να φτιάξω και μία λίστα στιγμών. Είναι και πολύ μικρές στιγμές που μου δίνουν την εκτίμηση. Και φαίνεται, έχουν γραφτεί πολλά βιβλία, πιστεύω ότι αυτό είναι ένα από τα καλύτερα και είναι και σχετικά πρόσφατο βιβλίο που έχει γράψει ο Γκόλμαν, αυτός που μίλησε πρώτος για τη συναισθηματική νοημοσύνη και ο καθηγητής ο Ντάβιτσον, ο δρόμος προς τη μόνιμη μεταμόρφωση.
η νευροπλαστικότητα δημιουργεί καινούρια νευρονικά δίκτυα και μας φέρνουν σε μια μόνιμη μεταμόρφωση. Είναι δύσκολο το να κάνω τις ασκήσεις, αλλά όπως λέει ο Μοχάμεντ Άλι, ο μποξέρ, λέει μισούσα κάθε λεπτό προπόνησης, έλεγα όμως μην τα παρατάς. Θα υποφέρεις στην άσκηση, αλλά θα ζήσεις την υπόλοιπη ζωή σου σαν πρωταθλητής. Εμείς βέβαια δεν υποφέρουμε με την άσκηση, αλλά πρέπει να μπούμε στη διαδικασία, ούτως ώστε να τις κάνουμε τακτικά για να φτιάξουμε καινούρια νευρονικά δίκτυα. Άρα, κλείνοντας και τη δεύτερη ενότητα, έχουμε στο μυαλό μας την τεχνική της καρδιακής αναπνοής και την τεχνική της γρήγορης συνοχής. Θα τα πούμε στην επόμενη ενότητα. Κάντε την άσκησή σας και θα συναντηθούμε στην επόμενη ενότητα.